Ονομάζομαι Τζανάκου Ελισάβετ. Είμαι μητέρα και ασχολούμαι με διάφορα πράγματα. Θα ήθελα να τονίσω τη σημαντικότητα στο να γιορτάζουμε την ημέρα της εγκυμοσύνης, έτσι ώστε να ευαισθητοποιηθούμε οι άνθρωποι σχετικά με την ύψη σημασία της περίοδου της εγκυμοσύνης, τη σημαντικότητα για το παιδί και τη μητέρα και την ευρύτερη κοινωνία, να προάγουμε την υποστήριξη των εγγύων γυναικών σε συναισθηματικό επίπεδο, διανοητικό και σωματικό, καθώς και στην εξάλληψη βίας, φιλετικών και άλλων διακρίσεων, έτσι ώστε από μια πιο ενδυναμωμένη θέση η μητέρα, η έγκυος μητέρα, να μπορεί να υποστηρίξει το έμβριο παιδί της. Να ενημερωθούν οι άνθρωποι για το πόσο καθοριστική είναι η προγεννητική εμπειρία για το οικειοφερούμενο παιδί, καθώς σε αυτή την ηλικία, δηλαδή κατά την εμβρυϊκή ζωή του ατόμου, διαμορφώνει η ψυχολογία του παιδιού και εγγράφονται patterns που το ακολουθούν στη μετέπειτη ζωή του. Για να βοηθηθεί λοιπόν το παιδί θα πρέπει πρώτα να ενισχύσουμε τη μητέρα. Ευχαριστώ.